Εάν ψάχνετε για ένα οικογενειακό αυτοκίνητο με 4 πόρτες, χώρα αποσκευών για το καροτσάκι σας, δερμάτινο τιμόνι, ηλιορροφή, ηλεκτρικά παράθυρα και αηδίες, τότε κοιτάτε το λέω στο αυτοκίνητο. Γιατί όταν υπάρχει αυτό το σήμα και η μπούκα, τότε αλλού είναι η ουσία. I need to believe. My thoughts big, I just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Us in the six, shop for new kicks. You and me taking flicks, making hits, stages they receiving me. Still can't believe you're gone. Give anything to hear half your breath. I know you still living your life after death. Boxer turbo κινητήρας μπορεί να κολλάσει ακόμα και εγγύης. Καλά, εντάξει, όχι κιόλας.